Νίκος Γαλανός, καλησπέρα φίλε. Καλησπέρα φίλε. Καλώς μας ήρθες. Καλώς σε βρίσκω. Καταρχάς ευχαριστώ πολύ για το κάλεσμα και πραγματικά συμφωνώ και εγώ, είναι ιδιαίτερη βραδιά. Ο κόσμος είναι πραγματικά ιδιαίτερος και θα ήθελα να ξεκινήσω με κάτι που αισθάνθηκα πριν ακούγοντας και το λόγο και τη μουσική. Ένιωθα να ανεβαίνω, ένιωθα μια ενέργεια να με ανεβάζει κάπου, αυτό που λέμε οκτάβες, ξέρω εγώ, που λένε οι μουσικοί που τα ξέρουν καλύτερα, και ένιωθα να γίνομαι καλύτερος, πώς να σου πω. Ένιωθα αισθήματα μέσα μου αγάπης, αγνά. Και θα το συνδέσω με το ότι αυτό το αισθάνομαι κάθε φορά όταν βρίσκομαι σε ένα χώρο, σε ένα μοναστήρι, στην εκκλησία, στο λόγο, τον αληθινό λόγο, που πραγματικά μου δίνει μέσα μου ερεθίσματα και άλλες σκέψεις. Επίσης θα ήθελα να πω ότι με την ευκαιρία παρατηρώ ότι αυτά τα χρόνια τώρα τα δύσκολα που περνάμε και έχουμε μπροστά μας κι άλλα, η Εκκλησία, οι άνθρωποι της Εκκλησίας, οι Άγιοι Πατέρες, έρχονται πιο κοντά με τον κόσμο ή ο κόσμος έρχεται πιο κοντά τους. Η βοήθεια που προσφέρει αυτή τη στιγμή υπαρκτά η Εκκλησία πραγματικά αισθάνομαι σε κόσμο που ήταν ουδέτερος, ήταν αδιάφορος. Έχει αρχίσει και έχει μπει στην καθημερινότητά του η Εκκλησία, οι πατέρες. Και είναι σημαντικό. Δεν ξέρω αν έγινε συνειδητά, υποχρεωθήκαμε, αλλά πάντως σαν αποτέλεσμα είναι σημαντικό. Και ένα τρίτο που ήθελα να σου πω, υπάρχει ένας σεβασμιότατος, ένας Μητροπολίτης που είναι στο Καμερούν, ο πατήρ Γρηγόριος, ο οποίος τελευταία σε μια εκδήλωση που έγινε, που διάβασα κάποια κείμενά του, τυχαίνει πολλές φορές που πηγαίνω, με καλούν και διαβάζω, και πραγματικά συγκλονίστηκα με το έργο που κάνει. Δηλαδή σε μια χώρα μέσα, στο Καμερούν, με 50 βαθμούς ζέστη, με όλα αυτά τα παιδιά, τον κόσμο, τον πληθυσμό που υποφέρει, με τους πολέμους τους, με την πείνα τους, με όλα αυτά, και πραγματικά, και διάβασα ένα κείμενό του έτσι που έχει σαν οδηπορικό, θα το έλεγα, και θα ήθελα έτσι να διαβάσω δύο αράδες. Χαρά μας. Να διαβάσω τώρα? Βεβαίως, γιατί όχι. Το έχω εδώ μαζί μου. Λοιπόν, διασχίζουμε έναν κόσμο μυστικό και άγνωστο. Άγνωστοι κι εμείς μέσα στην απεραντοσύνη του χώρου. Σπουδάζουμε μέσα στα όρια της πτωχίας και της ανέχειας τον μυστικό της ακτιμοσύνης ανέγκυχτο πλούτο. Βήματα σε έναν κόσμο πραγματικά ζωντανό που επιθυμεί τη ζωή και το δικαίωμα σε αυτήν. Μάρτυρες σε κάθε βήμα της καθημερινής άνησης πάλης με τον δαιμονικό διαχωρισμό του κόσμου μας σε πρώτο, δεύτερο και τρίτο. Σπουδάζουμε τα μάτια, τις ανάσες, τα λόγια, τις ελπίδες και κάτι από τα όνειρα αυτού του κόσμου, προσπαθώντας να τα ψηλαφίσουμε και σε κάθε θάνατο να τα μεταγγίσουμε ψήγματα από την ελπίδα της Αναστάσεως. Μα κάθε μέρα ξυπνούμε με την ίδια αγωνία, σαν σφίξιμο στο μέρος της καρδιάς. Τι να πεις, τι να μεταφέρεις από όλα αυτά σε έναν πρώτο κόσμο που πασχίζει καθημερινά και αγωνιά για το πώς θα ξεχάσει πιο γρήγορα. Το θεωρώ ότι είναι σπουδαίο, είναι εξαιρετικό. Από φωτισμένους ανθρώπους έχουμε ανάγκη. Τα χαιρετίσματά μας και την αγάπη μας σε όλους τους Έλληνες στο Καμερούν όσοι είσαστε και στο σεβασμιό του ιδιαίτερου. Εξαιρετικό.